την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά θα αποκαταστήσει τα πράγματα και στη χώρα μας, αφού από ό,τι φαίνεται δεν γίνεται αλλιώς, δεν μπορούν όσοι διαχειρίζονται κεντρικά τα ζητήματα. Πρέπει να αρχίσει από το λαό που εμείς εκπροσωπούμε και από εμάς εδώ. Έρχομαι στο θέμα. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε συναντηθεί πάρα πολλές φορές από τη στιγμή της δημιουργίας της ΠΕΔ. Σε όλες τις συνεδριάσεις όπου συζητεί το θέμα και σε όλα τα φόρα. Και στο Υπουργείο είμαστε μαζί με τον κύριο Κουκουλόπουλο, ο οποίος υπεσχέθηκε κάποια πράγματα τα οποία δεν έγιναν, δεν πρόλαβε να τα κάνει ή δεν μπόρεσε να τα κάνει. Αγαπητοί συνάδελφοι, κουράστηκα από τις συσκέψεις, τις συζητήσεις χωρίς αποτέλεσμα. Συσκέψεις επί συσκέψεων. Για το μεγάλο θέμα αυτό της διαχείρισης των απορριμμάτων, αλλά και για τα άλλα θέματα. Αναποτελεσματικότητα. Λόγια, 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 χωρίς να γίνεται τίποτα. Ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε εμείς λοιπόν σε πράξεις και να πάρουμε αποφάσεις. Και από την άλλη πλευρά, υπάρχει ένα μείζον ζήτημα με το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων, αλλά και με άλλα ζητήματα που αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση και το δικό μας ρόλο, σχεδόν και μέγα θεσμικό θέμα, όπως είπατε κύριε Πρόεδρε. Δεν είναι δυνατόν η κεντρική διοίκηση με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο να μας καθιστά ενόχους για όλα τα ζητήματα. Δεν είναι δυνατόν να μας σωθεί στην παρανομία. Δεν είναι δυνατόν, ήρθαμε στη θέση αυτή με την θέληση του λαού των περιοχών μας για να λειτουργήσουμε τους θεσμούς νόμιμα, όχι να κρυβόμαστε από κανέναν. Και η απαξίωση αυτή στο πρόσωπο του Δημάρχου ασφαλώς συμβάλλει στην απαξίωση του πολιτικού συστήματος γενικότερα. Δεν είναι δυνατόν να ακούγεται πρόσημο. Ποιο πρόσημο? Ποιο πρόσημο και για ποιο λόγο το πρόσημο? Ή δεν γίνεται έτσι, θα το κάνουμε νύχτα, θα το κουμανίσουμε τα σκουπίδια νύχτα. Δεν πάνε εκεί, θα το κάνουμε έτσι. Ξέρεις κύριε Σπενιώτη, εσύ καλύτερα από μένα. Είδαμε και τις ιστορίες του Πέρδα στην Τρίπολη. Πρέπει λοιπόν όχι να αποκατασταθεί το κύρος του Δημάρχου, αλλά η αξιοπιστία του λόγου και των πράξεων και του πολιτικού κύρους. Δεν είμαστε παράνομοι. Ούτε ήρθα εγώ, ούτε εσείς, ούτε κανείς από εμάς, κύριοι συνάδελφοι, για να μας μεταχειρίζονται σαν λίγο πολύ παρανόμους. Ήρθε η ώρα λοιπόν να σηκωθούμε. Και η ώρα αυτή φαίνεται δεν είναι από μένα, δεν είναι τίποτα. Οριμάζουν τα πράγματα από μόνο τους καμιά φορά. Η παρέτησή μου υπευλήθη μόνον και μόνον για λόγους που έχουν σχέση με το αδιέξοδο. Δεν θέλω να πάω τώρα πώς και γιατί περιγράψατε εσείς, κύριε Πρόεδρε, τότε που παραστήκατε έτσι, που σας ωρεοποίησαν όλα αυτά τα πράγματα. Τα έχω εδώ μέσα γραμμένα, αν θέλετε να τα πούμε. Μία κατάσταση ωρεοποιημένη. Εσείς λοιπόν που είσαστε τότε μάρτυρες θα δείτε τώρα ποια είναι η κατάσταση εκεί. Και πέστε μου, ποιος από εσάς, συνάδελφος δήμαρχος, θα έμενε στη θέση του μία ώρα, έχοντας στο Δήμο του ουσιαστικά μια αποθήκη βιολογικών και χημικών βομβών και όλη την εικόνα την οποία θα δείτε. Η παράδειση μου λοιπόν έχει να κάνει με την άσκηση πίεσης, είναι αγωνιστική θέση. Δεν είναι θέση υποχώρησης. Είναι θέση καταγγελίας και το περιεχόμενο της για όποιον ξέρει να διαβάζει, γιατί έγιναν και κάποιες αναφορές, δίθεν κτλ. Εγώ δεν υπήρξα ποτέ δίθεν στη ζωή μου και στην πολιτική μου διαδρομή. Πρέπει να συνεγερθούμε. Το μέγα θέμα αυτό των απορριμμάτων πάει το Χριστούγεννο. Είπατε δημόσιες σχέσεις. Ναι. Πρέπει να βγουν από την αυτοκρατορική τους μεγαλοπρέπεια και μακαριότητα κάποιοι άνθρωποι και να παλέψουν τα προβλήματα με αποφάσεις εδώ και τώρα. Και εμείς σήμερα και αύριο, με κάλεσε ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ να είμαι και εγώ αύριο εκεί μετά την παρέμβασή σας. Ίσως. Βεβαίως αυτά τα ζητήματα. Αλλά πρέπει να μας απαντήσουν μία και έξω. Και πρέπει, υπάρχουν οι νόμοι και οι θεσμοί. Να σας πω κάτι κύριε Πρόεδρε. Ο δεματοποιητής αυτός έχει παράνομη άδεια που λειτουργήσε τότε. Διότι μέσα από την ΚΙΑ 50910 του 2003 προβλέπονται οι προϋποθέσεις λειτουργίας χώρων αποθήκευσης και μάλιστα επιπεινεί να μην λειτουργήσει όταν δεν υπάρχει
Μικροσκοπική μάλιστα οικία, λέει και ο νόμος, να έχει προηγηθεί έλεγχος από τη Διεύθυνση Υγιεινής και τη Διεύθυνση Περιβάλλοντος πριν από την εγκατάσταση, για να μπορούμε να συγκρίνουμε τα αποτελέσματα με αυτά. Έψαξα παντού και δεν βρήκα τίποτα τέτοιο. Η απόφαση αυτή του νομάρχη τότε είναι παράνομη, αλλά και η έκθεση, η μελέτη για τους περιβαλλοντικούς όρους είναι απίστευτη και απίθανη. Με αυτό το νερό που λέει από εδώ, λέει εδώ η μελέτη, να ποτίζουν καλλιέργειες, οι διδυμιώτες. Είναι όλα ψέματα, είναι όλα στο πόδι, είναι όλα στον αέρα. Πρέπει να σοβαρευτούμε κάποτε, να σοβαρευτούν πρώτα εκείνοι οι οποίοι θέλουν να παίζουν πολιτικά παιχνίδια στην πλάτη της τοπικής αυτοδιοίκησης και των ερετών και στην πλάτη του λαού κατ' επέκταση. Να παίζουν πολιτικά παιχνίδια και να κάνουν δημόσιες σχέσεις, όπως είπατε, σε όποιο επίπεδο και αν βρίσκονται και όποια πολιτική παράταξη και κόμματος και αν είναι. Η τοπική αυτοδιοίκηση ήρθε η ώρα να συμβάλλει με ενότητα, γιατί τι ενώνει και τι ενώνει τις παρατάξεις και τι ενώνει όλους εμάς εδώ. Ο αγώνας, ο κοινός αγώνας, τα έργα, όχι απλά η θεωρία, όχι τα θα και παραπομπή στο μέλλον όλων αυτών των προβλημάτων. Θα παρακαλούσα λοιπόν να παίξει το βίντεο πριν να σας πω όμως δύο λόγια. Γιατί είμαι και γιατρός και δεν το ανέχομαι έτσι, την εικόνα που θα δείτε. Ποιος τόσο φύσηκε αυτός και πόσο είναι η προσωρινή αποθήκευση. 2 ημέρες, 1 εβδομάδα, με 45 βαθμούς θερμοκρασία, να έχει κλείσει σύμμικτα απορρίμματα και να τα κρατάει 2 χρόνια εκεί, καλλιεργώντας δισεκατομμύρια ποικιών μικροβίων, αλλά και παράγοντας αέρια χημικά τα οποία είναι ακριτικά και αναφλέξιμα. Ποιος εγκέφαλος, και έχω καταγγείλει αυτή την υπόθεση της δαματοποίησης και της αποθήκευσης των δεμάτων ως σχιζοφρενική τουλάχιστον, αν δεν υποκινείται από συμφέροντα και άλλες διαδικασίες, ως σχιζοφρενική επινόηση. Είναι αποθηκεύσιμη ύλη. Είναι αποθηκεύσιμη ύλη τα απορρίμματα. Είναι σαν τα φρούτα που τα βάζουμε στο ψυγείο, είναι σαν τις άλλες τροφές, τα κρέατα που τα βάζουμε στο ψυγείο. Από πού και πού είναι αποθηκεύσιμη ύλη. Είναι αποθηκεύσιμη ύλη ως βλαπτικές ουσίες, ως πράγματα που μπορούν να προκαλέσουν ζημίες μεγάλες, τεράστιες, περιβαλλοντικές, αλλά και σε ανθρώπους. Παρακαλώ να το δείτε. Αυτός ο τίτλος που ζήτησε αυτός ο άνθρωπος που το πήρε είναι ακριβώς η γραμμή της παρέτησής του. Σώστε την Ερμιονίδα. Αυτό ακριβώς λέω και αυτό ζητάω από εσάς. Αυτό ζήτησα και με την παρέτησή μου και αυτό ζητάω.